Οι κότες κοιμούνται ανίποτα δίπλα σε δύο ανθεκτικά κινητά από τα καλύτερα που κυκλοφορούν. Τα κινητά αντιλαμβάνονται τις κότες στο σκοτάδι. Οι κότες δεν ξέρω γιατί κοιμούνται. Δεν σας λέω ποια κινητά είναι. Σας ζητώ να το βρείτε μόνοι σας. Και τα δύο, όπως βλέπετε, έχουν θερμική κάμερα. Είναι στις ίδιες ρυθμίσεις. Είναι μόνο στο IR, στην επιλογή IR. Μόνο στην επιλογή θερμική, χωρίς σχεδιαγράφηση περιεχομένου, περιβάλλοντος και περιτριγυρίσματος. Θα δείτε τις θερμικές, θα δείτε κάποια ζωάκια της φάρμας, γάτες, περαστικούς, σκύλο, αυτοκίνητα και θα βγάλετε μόνοι σας συμπεράσματα. Κάπου σας δείχνω, για να είμαι δίκαιος, τα κινητά στο πίσω μέρος για να μπορείτε να δείτε ποια είναι. Βλέπετε μόνοι σας. Σε λίγο θα σταματήσω να μιλάω. Θα πανεβαίνω μόνο όπου χρειάζεται. Τα συμπεράσματα είναι τελείως δικά σας. Επίσης έχω ανοίξει και τον επιλογέα θερμοκρασίας. Βλέπετε τις θερμοκρασίες για να δείτε μόνοι σας αν συμφωνούν ή διαφωνούν οι θερμοκρασίες στα ίδια κινητά. Είναι νύχτα, απλά το κινητό εγγραφής δυστυχώς ή ευτυχώς έχει αλγόριθμο και φωτίζει τη νύχτα. Τώρα βλέπετε κανονικά είναι εντελώς σκοτάδι, δηλαδή χωρίς τα κινητά δεν φαίνεται τίποτα. Κάπου τραβάω τα κινητά να σας δείξω τις πραγματικές συνθήκες. Και τα δύο ανθεκτικά κινητά έχουν τη φωτεινότητα τέρμα στον ίδιο βαθμό για να είμαστε δίκαιοι. Για μένα είναι ξεκάθαρα ποιο είναι το καλύτερο. Έτσι φαίνεται, αλλά δεν σας λέω τίποτα. Και αυτό ίσως δεν έπρεπε να σας το πω. Το τεστ είναι πραγματικό, δεν είναι εργαστηρίου, δεν είναι σειραφή, δεν είναι κολλημένο. Μπορεί να φέρω μπροστά κάποια πλάνα πιο έντονα στην αρχή για να καταλάβετε τι επακολουθεί, αλλά ό,τι τραβάει το κινητό εγγραφής, αυτό βλέπετε, είναι σαν ντοκιμοντέρ, έτσι το θέλω να είναι. Εδώ ελέγχουμε τις ρυθμίσεις, σας δείχνω κιόλας, το ένα από τα δύο κινητά έχει πολλές ρυθμίσεις, σε απόσταση, σε υλικό, σαν το AGM Guardian. Σας δείχνω επίσης και την παλέτα των χρωμάτων. Πιστέψτε με, πιο πολλές είναι απλά για παιχνίδια, να δείτε ωραία χρώματα. Για μένα η δύναμη του κινητού φαίνεται μόνο στο κόκκινο θερμό, να είναι όλα ασπρόμαυρα και να βλέπεις κόκκινο τη θερμοκρασία ή πράσινο. Για μένα αυτή η πολυχρωμία είναι απλά ένα παιχνίδι. Ακούτε και τους ήχους της νύχτας, ένα σκύλος που γαβγίζει, κάποια αυτοκίνητα που περνούν, τριζόνια, γρίλι και ό,τι άλλο έχει να μας προσφέρει υπέροχο μια νύχτα. Βλέπετε την μπάρα της θερμοκρασίας, βλέπετε κάτω τις παλέτες. Για όσοι βλέπουν από εδώ και κάτω, δεν σας λέω ποια κινητά είναι, να το βρείτε μόνοι σας. Δείχνω άλλωστε την πίσω πλευρά, γιατί μπροστά όλα τα κινητά είναι τα ίδια. Προχωράμε στο σκοτάδι, ακούτε κάποιους ήχους από πέτρες, από μεταλλικά αντικείμενα που κλωτσάω. Βλέπετε εδώ τις θερμοκρασίες του ενός κινητού, βλέπετε και τις άλλες. Τα συμπεράσματα είναι τελείως δικά σας. Εγώ σας δείχνω μόνο, δεν σχολιάζω.
και τα δύο βλέπουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Έχουν την ίδια γωνία προβολής και θέασης. Δεν ακουμπάει κάτι, το zoom είναι στο αυτόματο, βλέπετε το ένα κινητό έχει την ιδιομορφία, κάνει μόνο του επαναφορά ρυθμίσεων, το άλλο όχι. Ή τουλάχιστον δεν φαίνεται. Το ένα κινητό, όπως βλέπετε, έχει πιο πολλές ρυθμίσεις, όπως σας είπα. Προσπαθούμε να τις δείχνουμε εδώ, αν και θα κάνουμε άλλο βίντεο με αναλυτική έκθεση των δυνατοτήτων και ρυθμίσεων του κάθε κινητού. Εδώ βλέπετε κάποια εργαλεία. Υπάρχει και εικόνα μέσα στην εικόνα, ενώ υπάρχει το κανονικό πλάνο της νύχτας. Η μισή οθόνη γίνεται θερμική και η υπόλοιπη κανονική νυχτερινή. Το ένα κινητό έχει για ακριβέστατες μετρήσεις να βάλεις θερμοκρασία περιβάλλοντος. Φυσικά, αν την ήξερες, δεν χρειαζόσουν να έχεις θερμικό κινητό, γι' αυτό το έχεις, για να δεις θερμοκρασία περιβάλλοντος. Τα ανθεκτικά κινητά δεν χρησιμοποιούνται σε εργαστήριο με ορισμένες και διαμορφωμένες θερμοκρασίες. Εδώ βλέπετε την επιλογή υλικού. Δεν ξέρω αν είναι δυνατόν κάθε φορά που στοχεύεις κάτι να μπαίνεις να αλλάξεις τη ρύθμιση για ανθρώπινο δέρμα, για χώμα, για ξύλο, για μέταλλο, για οτιδήποτε. Επιλογή θερμοκρασίας. Celsius ή Fahrenheit, διανομή χρώματος, ρυθμίσεις τα χρώματα. Βλέπετε γίνανε λίγο πιο έντονα τώρα. Υπάρχει συναγερμός κατόφλι ανώτατης θερμοκρασίας. Εδώ κοιτάμε τα πόδια μου. Σίγουρα υπάρχει διαφορά. Και κάτι που δεν μπορώ να καταλάβω είναι πως η εταιρεία στα δεξιά, όπως κοιτάτε, με ποια λογική επέλεξε να έχει πιο μικρή εικόνα. Σε περίπου ίδιο μέγεθος κινητό βλέπετε τη διαφορά της εικόνας. Είναι αρκετή η διαφορά. Δεν πρόκειται να σας πω τα στοιχεία που έχουν οι αισθητήρες των θερμικών μονάδων των δύο κινητών. Αυτό μπορεί να το βρείτε στο ίντερνετ. Εγώ σας δείχνω εδώ απλά πώς
είναι στην πράξη λειτουργίας οι δύο θερμικές δίπλα-δίπλα. Εδώ υπάρχει ένα υπόγειο που είναι κάτι σε απόσταση. Κοιτάξτε πως τις πιάνει, πρέπει να είναι σε 6-7 μέτρα. Υπενθυμίζω και τα δύο κινητά είναι σε σκέτη θερμική λειτουργία, χωρίς περίγραμμα διαμορφωμένο από τεχνητή νοημοσύνη ή κάποιο πρόγραμμα. Ό,τι πιάσουν από θερμοκρασίες υποτίθεται, ο αισθητήρας. Πάντως πραγματικά και οι δύο, λίγο ή πολύ καλύτερα, βλέπουν στο σκοτάδι. Επεκτείνουν την ανθρώπινη αίσθηση της οράσεως. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ προχωράμε. Ακούτε τους θορύβους από τα βήματα και βλέπετε πως αλλάζουν οι εικόνες διαδοχικά. Σας κατέβασα λίγο να δείτε τη νύχτα που επικρατεί πάνω από τα κινητά. Χωρίς τα κινητά δεν θα μπορούσα να δω τίποτα. Πρέπει να πιάσω τα κινητά με το ένα χέρι για να ανοίξω μια πόρτα που υπάρχει εδώ. Δεν αλλάζουν θέση, μην ανησυχείτε. Κοιτάξτε πόσο καθαρή είναι αυτή η εικόνα. Άθελά μου μαρτυράω την προτίμωσή μου, αλλά φοβάμαι ότι είναι καταφανέστατα. Ποιο είναι καλύτερο. Εδώ βλέπετε ένα λάστιχο που έχει ήδη νερό, γι' αυτό βλέπετε, επειδή είναι καλοκαίρι, το έδαφος έχει ανώτερη θερμοκρασία, είναι κόκκινο το λάστιχο που και το νερό φαίνεται σκούρο. Ακούτε και τα τζιτζίκια γιατί κάνει ζέστη. Και μπαίνουμε στο χώρο που κοιμούνται οι κότες. Είναι θεοσκότεινος, ζεστός, αλλά πιο ζεστές είναι οι κότες. Πάλι πρέπει να ανοίξουμε κάποια πόρτα, πρέπει να πιάσουμε τα κινητά με το ένα χέρι. Πάλι βλέπετε γάτους στο δρόμο μας, σκύλος. Ο σκύλος έρχεται προς τα μας, αρκετά κοντά. Βλέπετε το ένα κινητό που σας είπα ότι κάνει συνέχεια βαθμονόμηση, αλλάζει τις ρυθμίσεις του. Το άλλο μένει σταθερό. Ή είναι ανεπαίσθητη ή γίνεται εσωτερικά, όχι στην εικόνα. Ακουμπάμε λίγο τα κινητά κάτω, να τα δείτε κιόλας. Τραβάμε το ένα με το άλλο. Είμαστε στο δρόμο, τα κινητά στο χέρι.
Δεν αλλάζω θέση, μη φοβάστε. Το αυτοκίνητο. Κάθε κινητό είναι στην ίδια πλευρά που ήταν. Προχωράμε στον δρόμο, βλέπετε τις εναλλαγές της θερμοκρασίας. Ένας περαστικός με το ένα κινητό, με το άλλο κινητό. Βλέπετε πάει τον περαστικό καθώς απομακρύνεται. Γυρίζουμε πάλι. Πάλι τα κινητά στο ένα χέρι για να ανοίξουμε μία πόρτα. Προχωράμε πάλι στο σκοτάδι. Προχωράμε. Είναι πραγματικό τεστ, μια ιστορία γραμμένη από δύο κινητά μέσα στη νύχτα, ό,τι τραβήξει το καθένα, εσείς κρίνετε ποιο είναι το καλύτερο, ώστε να ξέρετε όταν χρειαστεί να αγοράσετε ποιο να πάρετε. Μπαίνουμε στο χώρο που κοιμούνται οι κότες, βλέπετε νύχτα, όμως με τα ανθεκτικά αυτά κινητά εμείς βλέπουμε τη νύχτα. Να τα κότες. Πολλαπλά μικρά σημαδάκια καθώς κοιμούνται στο σκοτάδι, η θερμοκρασία έχει τρελαθεί, βλέπετε πως αναβοσβήνουν οι αισθητήρες. Βλέπετε. Το ένα, το άλλο. Τα τελευταία δευτερόλεπτα σας ευχαριστώ, γεια σας.